Παναγιώτη. Τι είναι, αγάπη μου? Θέλω να χωρίσουμε. Τι? Ναι. Γιατί? Είσαι πάρα πολύ λίγος και δεν μου κάνεις. Σε παρακαλώ, γιατί μπορώ να γίνω καλύτερος. Δεν μου κάνεις τα χατήρια, δεν με πας βόλτες. Μα προσπαθώ να γίνω όσο καλύτερος μπορώ. Πώς Τίποτα δεν χατήρια? κάνεις. Φεύγεις νωρίς από το σπίτι μου. Δουλεύω. Γι' Ναι, αυτό. δουλεύεις. Ναι. Άστα αυτά. Έλα τώρα, σε παρακαλώ, μην τα αφήνεις τώρα. Τελειώσαμε. Σε Δεν παρακαλώ. θέλω ούτε να σε ξέρω ούτε να σε ξαναδώ. Τόσο πολύ. Ναι. Σε παρακαλώ, μη φύγεις. Και αυτή είναι η τελευταία μας συνάντηση. Μα δώσουμε μια ευκαιρία λίγο χρόνο ακόμα. Λυπάμαι. Να προσέχεις, να είσαι καλά και να βρεις μια που θα σε αγαπάει για αυτό που είσαι. Γεια σου Παναγιώτη. Καλή ζωή. Γιατί? Αμότο μου.